κεντρική διοίκηση δεν έχει από όλα αυτά. Τι καινούριο μπορεί να φέρει ένα άλλο συνδυασμό που είναι κόντρα και στο σημερινό δήμαρχο και σε αυτό που διεκδικεί? Ναι. Το βασικό με την κάθε, ας πούμε, υποψηφιότητα δημάρχου είναι οι προτεραιότητες και η φιλοσοφία του κάθε δημοτικού συνδυασμού. Τι θέλει να κάνει. Εδώ, για παράδειγμα, ας πούμε, ακούμε από τον υποψήφιο, από τον κύριο Πλεύρη, τον υποψήφιο του κυρίου Σπηλιωτόπουλου, ποια είναι η προτεραιότητά του. Η προτεραιότητά του είναι να μην γίνει τζαμί. Οι πλεύριδες των διάφορων δήμων λένε όλοι το ίδιο πράγμα. Όχι σε μένα, δίπλα. Δηλαδή, αν υπήρχαν πλεύριδες όλους τους δήμους της Αττικής, θα λέγανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όχι σε μένα, δίπλα, όχι σε μένα, δίπλα. Εσείς συμφωνείτε με το Βοτανικό? Δεν είναι αυτό το θέμα. Ξέρετε τι γίνεται? Πώς δεν είναι? Το θέμα, θα σας εξηγήσω. Το θέμα του τζαμιού είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Το που μπορεί να γίνει, το τι σημαίνει μια μεγάλη πόλη όπως όλες οι μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις που στο κέντρο τους έχουν τζαμιά, το Παρίσι, η Μαδρίτη, όλες οι πόλεις. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Δεν θέλουμε να το συζητάμε υπό τις συνθήκες αυτές. Δηλαδή, υπό τις συνθήκες όπου ο κύριος Πηλιωτόπουλος έχει κάνει μια επιλογή ότι εγώ για να πάρω ψήφους από την ακροδεξιά θα βρω ένα θέμα, κοιτάζει γύρω του ποιο να, το τζαμί. Και τραβάει το τζαμί. Μπορεί να μας ευθυδιάσετε εσείς, κύριε Βοβέ. Ναι, αυτό είναι. Ναι, αλλά να την κάνουμε συζήτηση για το τζαμί, αλλά να μιλάμε πραγματικά. Ξέρει ο πολίτης που θα κάνει το τζαμί. Αυτό το πράγμα. Εγώ δεν θέλω να κάνω την προεκλογική εκστρατεία του κύριου Σπηλιωτόπουλου. Όχι, αλλά θέλει να ξέρει αν δίπλα στο σπίτι του θα φέρετε εσείς 5.000 μουσουλμάνους. Θέλει να το ξέρει. Ναι, υπάρχει ένα θέμα. Κοιτάξτε να δείτε. Σύμφωνοι. Η απόφαση του κυβερνητική ήταν αυτή. Και την απόφαση αυτή δεν την πήρα εγώ. Ούτε ο Σακελαρίδης. Αυτή την απόφαση την πήρε η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, αυτοί που ψηφίσανε. Ένα συμφωνείτε με αυτό. Την αυτική, επιλέξανε την αυτική βάση κτλ. Εφόσον αυτό έχει επιλεχθεί, κατά τη γνώμη μας, είναι ένας δόκιμος χώρος. Να το μελετήσουμε, να το μελετήσουμε. Το ότι πρέπει να γίνει τζαμί στην πρωτεύουσα, στο μεγαλύτερο δήμο μιας χώρας, πρέπει να γίνει. Δηλαδή, φανταστείτε τους χιλιάδες τουρίστες που έρχονται και από αραβικές χώρες. Εάν συζητάγαμε για ένα τζαμί, για παράδειγμα στο ελληνικό, τότε που ακούγαμε για εμμύριδες, όλοι αυτοί που τώρα φωνάζουν να μην γίνει το τζαμί, να μην γίνει, τεμενάδες θα κάνανε. Θα λέγανε εδώ ελάτε, όχι εδώ, πιο πέρα, κάντε το και λίγο μεγαλύτερο κάντε το. Δεν είναι το θέμα του τζαμιού, το θέμα εδώ είναι άλλο. Είναι ότι κάποιοι επιλέγουν να κάνουν προεκλογική εκστρατεία και νομίζουν ότι θα ακολουθήσουν την αποτυχημένη. Προσέξτε να δείτε, η γαλλική δεξιά είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα πανευρωπαϊκά που ακολούθησε τακτική για να πάρει τους ψήφους από τη Λεπέν. Παραδοσιακά και το Λεπέν πριν ανέδειξε την ακροδεξιά ατζέντα και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Να κερδίζει η ακροδεξιά. Γιατί ο κόσμος στην τελική θα πάει στο πρωτότυπο αντί να πάει στο αντίγραφο. Το δηλαδή η τακτική που ακολουθεί ο κύριος Σπηλιωτόπουλος είναι εντελώς λάθος. Και θέλω να πω και κάτι άλλο, επειδή ο κύριος Πλεύρης συχνά παίζει αυτή την κασέτα με το Βοτανικό. Τι έγινε στο Βοτανικό με το γήπεδο, αυτή την κασέτα? Ότι δεν έγινε το γήπεδο για τους κορμοράνους. Το γήπεδο, κύριε Πλεύρη, δεν έγινε γιατί η παράταξη στην οποία ήσασταν του κυρίου Κακλαμάνη τότε, την οποία υποστηρίζατε, όχι εσείς προσωπικά, το κόμμα που ήσασταν τότε, συνέδεσε το γήπεδο με ένα μολ σε έναν χώρο που με βάση τον νόμο και το προεδρικό διάταγμα και έτσι αποφάνθηκε και το Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν μπορούσε να χτιστεί μολ και άρα αυτός που εμπόδισε το γήπεδο να χτιστεί δεν ήταν ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε ο Σακελαρίδης, ούτε κανένας άλλος. Ήσασταν εσείς που συνδέσατε το γήπεδο με το μολ. Δεν μπορεί εσείς, να γίνει, τζαμί μπορεί να γίνει. Εσείς είστε υπεύθυνοι. Μα κύριε Βοβέ, ναι, το μόλ όμως και το γήπεδο, κύριε Βοβέ, θα είχε και οικονομία στην περιοχή. Το μόλ και το γήπεδο θα δημιουργούσε οικονομία στην περιοχή. Θέλετε να σας εξηγήσω? Τώρα με τους μουσουλμάνους θα σας εξηγήσω ότι θα δημιουργούσε το μόλ. Θα είχε παρεμβόλιο και παζάρια. Καταρχήν, εκεί που χωροθετούταν το μόλ ήταν χώρος... Αυτό θα δημιουργήσει ο μισό λεπτό. Εκεί που χωροθετούταν το μόλ ήταν χώρος κηρυγμένος πρασίνου. Με 0,1 δεν μπορείς να πας. Δεν έχει καμία σημασία. Έχετε περάσει από το διάλειμμα. Θα με αφήσετε να μιλήσω, κύριε Πλεύρη. Πάμε στο διάλειμμα, σε ερχόμαστε. Να συνεχίσουμε μετά ο κύριος Φούγος. Όχι. Αμέσως.